Φιλάδε, σχολικός άτεος, με οικονομική ενίσχυση φίλων και συγγενών, όπου γράφει σατυρικούς στίχους για τους συμμαθητές του και τις συμμαθήτριές του. Το 1928, στο περιοδικό της Μεγάλης Ελληνικής Εγκυκλοπαίδειας των Πυρσών, Δρανδάκης, δημοσιεύει το πρώτο του ποίημα με τον τίτλο «Πόθος», τεύχος 22 Ιανουαρίου, με το ψευδόνυμο Πέτρος Βαλχάλας, που του δίνει ο Παύλος Νιρβάνας. Τελειώνει το γυμνάσιο, δίνει εξετάσεις στην ιατρική. Όμως, την ίδια χρονιά, αρρωσταίνει βαριά ο πατέρας του και λόγω οικονομικών δυσκολιών αναγκάζεται να εγκαταλείψει τα ιατρικά του όνειρα. Βρίσκει προστασία στα αδέρφια της μάνας του και για μικρό διάστημα εργάζεται σε ένα από τα ναυτικά γραφεία που πρακτόρευαν τα πλοία των θείων του. Εκεί μένει μόνο λίγους μήνες χυμένος σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτικούς να κάνει αθροίσεις σε χοντρά λογιστικά βιβλία, όπως αναφέρεται στο ποίημα «Mal dit depart» Μαρακού. Το 1929 συνεχίζει να δημοσιεύει ποίηματά του στο περιοδικό της Μεγάλης Ελληνικής Εγκυκλοπαίδειας, πάντα με το ψευδόνυμο Βαλχάλας, μέχρι τη διακοπή της έκδοσης του 18 Μαρτίου, ενώ δημοσιεύει ποίηματά του στο πρωτοεμφανιζόμενο τότε μηνιαίο περιοδικό «Διανοούμενος». Φιλάδε, σχολικός άτεος, με οικονομική ενίσχυση φίλων και συγγενών, όπου γράφει σατυρικούς στίχους για τους συμμαθητές του και τις συμμαθήτριές του. Το 1928, στο περιοδικό της Μεγάλης Ελληνικής Εγκυκλοπαίδειας των Πυρσών, Δρανδάκης, δημοσιεύει το πρώτο του ποίημα με τον τίτλο «Πόθος», τεύχος 22 Ιανουαρίου, με το ψευδόνυμο Πέτρος Βαλχάλας, που του δίνει ο Παύλος Νιρβάνας. Τελειώνει το γυμνάσιο, δίνει εξετάσεις στην ιατρική. Όμως, την ίδια χρονιά, αρρωσταίνει βαριά ο πατέρας του και λόγω οικονομικών δυσκολιών αναγκάζεται να εγκαταλείψει τα ιατρικά του όνειρα. Βρίσκει προστασία στα αδέρφια της μάνας του και για μικρό διάστημα εργάζεται σε ένα από τα ναυτικά γραφεία που πρακτόρευαν τα πλοία των θείων του. Εκεί μένει μόνο λίγους μήνες χυμένος σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτικούς να κάνει αθροίσεις σε χοντρά λογιστικά βιβλία, όπως αναφέρεται στο ποίημα «Mal dit depart» Μαρακού. Το 1929 συνεχίζει να δημοσιεύει ποίηματά του στο περιοδικό της Μεγάλης Ελληνικής Εγκυκλοπαίδειας, πάντα με το ψευδόνυμο Βαλχάλας, μέχρι τη διακοπή της έκδοσης του 18 Μαρτίου, ενώ δημοσιεύει ποίηματά του στο πρωτοεμφανιζόμενο τότε μηνιαίο περιοδικό «Διανοούμενος».